Ειλικρινά είμαι συγκινημένος και πιστεύω να τα καταφέρω να σας πω δύο λόγια. Ευχαριστώ καταρχάς τον Δήμο για ό,τι έχει κάνει για μένα και νομίζω ότι δεν έπρεπε ούτε την οδό να αλλάξει, ούτε το κλειδί να πάρω, διότι πιστεύω ότι είναι υποχρέωση του καθενός ο οποίος του περισσεύουν 5 δραχμές να τις δίνει στους συνανθρώπους τους που τις χρειάζονται. Εδεσιμότατη, κύριε Δήμαρχε, αγαπητοί μου συμπολίτες, σας χαιρετώ. Σήμερα, εκτός από ημέρα εθνικής γιορτής, είναι για όλους μας και ημέρα χαράς, εγκαινιάζοντας αυτό εδώ το καπί Κερατέας. Είναι γεγονός ότι το καπί σαν σκέψη δωρεάς προηγείται του κέντρου υγείας, αλλά διάφοροι άλλοι λόγοι με ανάγκασαν να τελειώσω πρώτα το κέντρο υγείας. Από μικρός πάντα έτρεφα μια ιδιαίτερη συμπάθεια στους ανθρώπους της τρίτης ηλικίας και ίσως αυτό να μην είχε επηρεάσει η αγάπη μου για τους γονείς μου. Και ιδιαίτερα προς τη μητέρα μου, που είχα τη χαρά να την έχω μέχρι τα 101 χρόνια της. Μάλιστα, η κυρία Σταματίνα έζησε 101 χρόνια. Όπως όλοι μας γνωρίζουμε, η τρίτη ηλικία έχει τα προβληματάκια της, τα διάφορα πονάκια, την ανασφάλεια, τα μικρά ή μεγάλα οικονομικά προβλήματα, που ιδιαίτερα σήμερα είναι πιο έντονα και όλοι καλούμεθα να τους συμπαρασταθούμε με τον τρόπο που ο καθένας μπορεί. Πιστεύω αυτό το κτίριο του ΚΑΠΗ να αγκαλιάσει τους φίλους μας της τρίτης ηλικίας για να τους προσφέρει κάποια ζεστασιά με τους καινούριους και άνετους χώρους του. Ας έρθουμε τώρα να ευχαριστήσουμε και να συγχαρούμε τους ανθρώπους που συνέβαλαν ο καθένας με τον τρόπο του στη δημιουργία αυτού του ΚΑΠΗ. Τον πρώην Δήμαρχο Κερατέας, κύριο Αντώνη Αντωνίου, ο οποίος έρχεται πρώτος χρονολογικά και ο οποίος με τις επιδέξιες ενέργειές του μας εξασφάλισε το οικόπεδο Βρανά. Τον πρώην Δήμαρχο Κερατέας, κύριο Σταύρο Ιατρού, επί δημαρχίας του οποίου έγιναν όλες οι ενέργειες για τη δωρεά αυτή και θεμελιώθη το ΚΑΠΗ. Πράγματι, οι ενέργειες και η βοήθεια του κυρίου Ιατρού υπήρξαν καθοριστικά στοιχεία στο στήσιμο αυτού του οικοδομήματος. Επίσης, τον παρόντα δήμαρχο κύριο Κώστα Λεβαντή, ο οποίος από το πόστο του ως αντιπολίτευση μας συμπαραστάθηκε πάρα πολύ και μας παρήχε κάθε είδους βοήθεια που χρειαζόμασταν. Τον αρχιτέκτονα κύριο Κώστα Σφυρί, στον οποίο οφείλεται το όλο αρχιτεκτονικό σχέδιο και η επίβλεψη του έργου. Να ευχαριστήσω επίσης τα διάφορα κερατιώτικα συνεργεία που πραγματικά έχουν κάνει μια εξαίρετη εργασία. Περίπου ένα μήνα συμφώνησα με τον κύριο Λεβαντή να αναλάβω επίσης και τον εξοπλισμό αυτού εδώ του ΚΑΠΗ. Αμέσως πήρανε θέση δράσης ο οικονομικός διευθυντής εταιρείας μου, ο κύριος Δημήτρης Παπαθανασίου, μαζί με 2 ικανότατες κυρίες αρχιτεκτόνισσες διακοσμήτριες εσωτερικών χώρων, τις κυρίες Κατερίνα Βασιλάκου και την Αγγελική Αναστασιάδου, και με τη σύμπραξη του κυρίου Σάκη Ορφανίδη και Γιώργου Σκλέπα έφερα το εξοπλιστικό και διακοσμητικό αποτέλεσμα που βλέπετε σήμερα εδώ στο ΚΑΠΗ. Συγχαρητήρια σε όλους, υπήρξαν υπέροχοι. Πληροφορήθηκα ότι η κυρία Δόγκα Ελένη, ξένη όπως λέμε και όχι κερατιώτισσα,
διέθεσε ένα σεβαστό ποσό για τον εξοπλισμό της αίθουσας φυσικοθεραπείας. Εγώ προσωπικά, αλλά και οι εργαζόμενοι για τα μέλη του ΚΑΠΗ, την ευχαριστούμε και ευχόμεθα η πράξη της να βρει και άλλους μιμητάς που θα μπορούσαν να καλύψουν άλλες μελλοντικές ανάγκες του ΚΑΠΗ. Όπως καταλαβαίνετε, άφησα τελευταίον για ευχαριστίες και συγχαρητήρια τον άντρα της αδελφής μου, τον κύριο Μίμη Κωστάκο. Δεν θέλω να πω πολλά, απλώς υπήρξε όπως και στο κέντρο υγείας και Ρατέας η ψυχή του έργου, γιατί ξέρει να αγαπά και να δίνεται σε οποιοδήποτε ίδρυμα έχει σχέση με την περίθαλψη του ανθρώπου. Σε ένδειξη αναγνώρισης της συμβολής του στο στήσιμο αυτού του ΚΑΠΗ θα παρακαλούσα ένα θερμό χειροκρότημα. Είμαι ειλικρινής σε αυτό που θα σας πω, ότι εγώ ως δωρητής δεν χρειάζομαι χειροκροτήματα. Εγώ υπήρξα ο μαέστρος μιας ορχήστρας και θα μου επιτρέψετε να σας δείξω την ορχήστρα μου που είναι όλοι αυτοί που ανέφερα πιο πάνω. Αυτούς πρέπει να χειροκροτήσετε. Μην βιαζόσετε, μου φύγετε, θα τελειώσω. Εδώ τελειώσαμε τις ευχαριστίες μας στους διάφορους συντελεστές του έργου αυτού. Στη συνέχεια θα ήθελα να παρακαλέσω τον Δήμο Λαβριωτικής και ειδικότερα τον Δήμαρχό της, κύριο Κώστα Λεβατή, να βρίσκεται πάντα δίπλα στο ΚΑΠΗ και στους ανθρώπους του, εργαζόμενους και μέλη. Ξέρω πολύ καλά ότι σήμερα περνάμε μια πάρα πολύ δύσκολη οικονομική περίοδο που δυστυχώς δεν επιτρέπει πολυτέλειες, γι' αυτό ας περιοριστούμε στα απολύτως αναγκαία. Το κτίριο αυτό χρειάζεται λειτουργία, καθαρισμούς και συντήρηση που πιστεύω ο κύριος Λεβατής με τις ευαισθησίες που τον διακρίνουν, και το επαναλαμβάνω, με τις ευαισθησίες που τον διακρίνουν, θα τα καλύψει όλα. Έρχομαι τώρα στα μέλη του ΚΑΠΗ, πολλά από τα οποία είχα τη χαρά να γνωρίσω. Ανάμεσά μας έχουμε την τύχη, αλλά θα έλεγα και την ατυχία, να παρευρίσκεται και ο φίλος μας ο Γιώργος ο Μπελώνης, μουσικός καθηγητής στο επάγγελμα. Πού είναι ο Γιώργος, λόγω ύψους δεν φαίνεται. Πού είσαι βρε Γιώργο? Γεια σου Γιώργο. Ο Γιώργος είναι ένας λεβέντης, ο οποίος είναι πάρα πολύ καλός. Με μόνη τη διαφορά μου έχει φτιάξει μία φωτογραφία με ένα δάφνινο στεφάνι, σαν Ολυμπιονίκης. 2 μήνες με κυνηγάει από πίσω και αποφεύγω γιατί θα το κρεμάσει δεν ξέρω πού. Και είσαι πρωταθλητής σε όλο τον κόσμο. Όχι μόνο στην Κερατέα, σε όλο τον κόσμο είσαι πρωταθλητής. Τι φταίω εγώ να βρεθεί μπροστά μου στο διάβα μου ο Γιώργος ο Μπελώνης. Και θα σε κάνω και τραγουδιστή. Πιστεύω ο Γιώργος ο Μπελώνης είναι ένα θετικό μέλος του ΚΑΠΗ που μπορεί όποτε θέλετε να σας διασκεδάσει με τις εθέριες μελωδίες του. Εμένα παλιά με κυνηγούσε με ένα κορντεόν από πίσω και ευτυχώς την κοπάνισα και έφυγα. Τέλος, θέλω να συστήσω σε όλους τους εργαζόμενους του ΚΑΠΗ αλλά και στα μέλη αυτού αγάπη και ομόνοια μεταξύ σας. Το κάθε μέλος μπορεί να βρει σε αυτό εδώ το ΚΑΠΗ, το φίλο του, τη φίλη του, για να καλύψει τη μοναξιά του, να πάρει αγάπη αλλά και να δώσει αγάπη. Εύχομαι σε όλους σας πρώτα υγεία και ότι επιθυμεί ο καθένας να γίνεται πραγματικότητα. Σας χαιρετώ με αγάπη και σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Θα ήθελα το κύριο Σωτήρη Παπαθανασίου εκ μέρους των συμμαθητών του κυρίου Χρήστου.
Εδώ, κοντά σε θέλω. Εδώ. Όχι, σε φοβάμαι, δεν με. Αγαπητέ μας καπετάν Κώστα, όσοι μαθητές σου αισθανόμαστε υπερηφάνεια γιατί ένας από εμάς της τάξεως που απεφύτησε το 1957 από το Γυμνάσιο Κερατέας με θυσίες και με μεγάλες προσπάθειες κατόρθωσε να μεγαλουργήσει και να εισέλθει στην τάξη της εφοπλιστικής οικογένειας. Ωστόσο, παρά τις μεγάλες του επιτυχίες, δεν ξέχασε τους συμμαθητάς του. 8 είμαστε όλοι. Τους φίλους του, αλλά και τον τόπο που γεννήθηκε. Ως δείγμα αγάπης και εκτίμησης και αναγνώρισης για το έργο σου και την προσφορά σου, εμείς οι συμμαθητές σου δωρίζουμε έναν πίνακα ζωγραφικής με θέμα τι άλλο, τη θάλασσα, που τόσο πολύ αγάπησες και σου ευχόμαστε να είσαι πάντοτε υγιής και πάντα δημιουργικός. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ. Δύο λόγια και τελειώνω. Νομίζω ότι ξεμπέρδεψα από τον Μπελόνι και μπερδεύουμε τον Παπαθανασίου εδώ πέρα με τους πίνακες. Ευχαριστώ. Θα πρέπει να τονίσουμε κάτι, το οποίο δεν το τονίσαμε. Ότι αυτό το κόσμημα είναι στη φήμη των γονέων. Απόψε ο γυρεότερος θεατρός της ένδειξης τιμής για την τρίτη ηλικία, ο κύριος Σταμάτης Μανώλης.